You're my angel. You're my lady. You are all I need. Girl, you're my angel. You're my darling angel. Σταφάκι μου, σου έφτιαξα πατατούλες. Ευχαριστώ, Μανούλα. Δεν θέλω. Είναι ωραίες, φάε. Δεν θέλω. Γιατί δεν θες, αγόρι μου? Κάθε μέρα πατατούλες τρώω. Δεν θέλω. Φάε, Σταφάκο μου, τις πατάτες. Κουράστηκα για να τις φτιάξω. Γιατί ρε, κάθε μέρα πατάτες τρως? Δεν θέλω. Μα γιατί δεν τρως? Είναι πολύ ωραίες. Φάε μια πατατούλα. Όχι, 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 ρε παιδί μου. Δεν καταλαβαίνεις. Και τι θα φας? Οτιδήποτε άλλο εκτός από πατάτες. Μπα, γιατί τι έχουν οι πατάτες? Δεν τις θέλω, δεν τις θέλω, δεν τις θέλω. Το καταλαβαίνεις τι έχουν τώρα. Όχι ρε, Σταφουλάκι μου, είναι πολύ νόστιμες. Έλα, φάε. Φύγε, θα σε σφάξω, αμά, φύγε. Πώς μιλάς στη μάνα σου έτσι, βρε γαϊδούρη? Τι σου έχω κάνει, μαμά, και με βασανίζεις? Και τι θα φας, ρε παιδί μου? Αυγά. Είναι αυγό και τις πατατούλες σου, έτσι, αγόρι μου. Γιατί δεν με λυπάσαι, ρε μαμά? Εσύ γιατί δεν με λυπάσαι? Άκου, θα μου φτιάξεις 2 αυγά μάτια. Το κατάλαβες? Και θα φας και τις πατατούλες σου, έτσι, αγάπη μου. Όχι, Θεέ μου, όχι. Τι θες να μου από τη ζωή μου, πες μου. Να φας τις πατάτες σου θέλω. Δεν τις τρώω. Φτιάξε μου 2 αυγά, αλλιώς θα κοιμηθώ νηστικός. Και μην πεις τίποτα άλλο. Ρε γαϊδούρη, δεν με σέβεσαι καθόλου. Δεν σου φτιάχνω τίποτα. Looking back, shot you always mention, Savvy not giving her much attention.